Σήμερα οι εργαζόμενοι στο Αρχαιολογικό Μουσείο Ηρακλείου, σύσσωμο το φυλακτικό προσωπικό, οι αρχαιολόγοι και οι συντηρητές, έχουν προκηρύξει μία 2 ώρη στάση εργασίας, διαμαρτυρόμενοι για την έλευση του νέου Διοικητικού Συμβουλίου και της Γενικής Διευθύντριας, έτσι όπως ευνηδιαστικά και συμβολικά η Υπουργός Πολιτισμού ανακοίνωσε με δελτίο τύπου τη βραδιά της Μεγάλης Πέμπτης, βραδιά προδοσίας και σταύρωσης. Ουσιαστικά τι αλλάζει πια στο μουσείο? Αλλάζει η διαχείρισή του. Η διαχείρισή του περνάει πλέον σε ένα διορισμένο διοικητικό συμβούλιο και αυτό που μας πληγώνει είναι ότι η Υπουργός δεν μπήκε, ενώ το νομοσχέδιο ήταν ακόμα σε διαβούλευση, σε κατάσταση διαλόγου με όλα τα σωματεία που το ζητούσαν επιτακτικά, προκειμένου να συζητηθούν κόκκινα σημεία του νομοσχεδίου, και τώρα διορίζει διοικητικά συμβούλια που στην συντριπτική πλειοψηφία τους οι άνθρωποι μπορεί να διαπρέπουν στον τομέα που δραστηριοποιούνται, αλλά δεν έχουν καμία απολύτως σχέση με τη μουσιακή πολιτική και το μουσιακό σχεδιασμό. Συνεπώς, όταν ο Υπουργός ευαγγελίζεται ότι ο νόμος πλέον, ο ψηφισμένος νόμος, κομίζει τον εξυγχρονισμό των μουσείων, πώς ακριβώς σκέφτεται να το πετύχει με ανθρώπους που δεν ξέρουν τι θα πει περιοδική έκθεση, τι θα πει μόνιμη συλλογή, τι θα πει σχεδιασμός εκπαιδευτικών προγραμμάτων? Αναρωτιόμαστε. Βρισκόμαστε έξω από το Μουσείο Ηρακλείου γιατί δεν επιτρέπουμε την εμπαρευματοποίηση του πολιτισμού μας. Είναι πραγματικά σε μια περίοδο μάλιστα προεκλογική όπου έχει διαλυθεί η Ελληνική Βουλή. Κάποιοι να έρχονται και να λένε ότι με εντολή Προϋπουργού βρισκόμαστε εδώ πέρα για να συσταθούμε σαν Διοικητικό Συμβούλιο. Εμείς αντιδρούμε, οι εργαζόμενοι αντιδρούνε, αλλά και η ίδια η κοινωνία. Δεν θα επιτρέψουμε να περάσουν τα μουσεία σε χέρια που θα αποσκοπούν στο κέρδος και όχι στον πολιτισμό. Ο σκοπός είναι ο εξής. Τη Μεγάλη Πέμπτη το Υπουργείο Πολιτισμού όρισε τα 5 διοικητικά συμβούλια στα 5 μουσεία που έγιναν νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Εμείς αντιδρούμε όλοι οι εργαζόμενοι, όλοι οι κλάδοι για τον ορισμό των συμβουλίων και θα συνεχιστούν οι αγώνες ώστε τα διοικητικά συμβούλια, το οργανόγραμμα που πρέπει να έχουν κάνει μέσα σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα, θα προσπαθήσουμε να το αποτρέψουμε. Είμαστε σε μία 2 ώρη στάση, είναι μία απόφαση που έγινε με πρωτοβουλία των συμβασιούχων φυλάκων του Αρχαιολογικού Μουσείου Ηρακλείου. Αυτό που εμείς έχουμε να δηλώσουμε είναι ότι μετά από όλη αυτή την ιστορία και μετά από όλο αυτό τον αγώνα που κάναμε, κυρίως πριν από την ψήφιση του συγκεκριμένου νόμου, είναι ότι πλέον βέβαια αναπροσαρμόζουμε και αναπροσανατολιζόμαστε ως προς τις αντιδράσεις που θα μπορούσαμε να έχουμε απέναντι σε αυτό το πράγμα. Η ουσία είναι η εξής, ότι ενδέχεται όλη αυτή η ιστορία να φεύγει πια από τα χέρια των εργαζομένων του Μουσείου Ηρακλείου και να πηγαίνει στο λαό του Ηρακλείου και στο λαό της Κρήτης. Εμείς ό,τι είχαμε να κάνουμε το κάναμε. Ευχόμαστε όλοι οι πολίτες της Κρήτης και όλοι οι πολίτες του Ηρακλείου να μην γυρίσουν κατόπιν εορτής και να ζητήσουν τα ρέστα από τους εργαζομένους. Θα συνεχίσουμε μέχρι τέλος. Διαπιστώνουμε ότι η συγκεκριμένη κυβέρνηση ακόμα και στα όρια της συνταγματικότητας προβαίνει σε ενέργειες μέσα στην προεκλογική περίοδο, οι οποίες πραγματικά δείχνουν ότι θέλουν να κατοχυρώσουν και να δέσουν τα χέρια της επόμενης κυβέρνησης που θα προκύψει. Και εμείς φυσικά βρισκόμαστε εν αναμονή της εκλογικής διαδικασίας και εν αναμονή της κάλπης για να πάρουμε τις αποφάσεις μας. Η ουσία είναι ότι οι κριτικοί θα δούνε σε λίγο, σιγά σιγά θα αρχίσουν να βλέπουν τα αποτελέσματα των δομικών αλλαγών στο μεγάλο τους μουσείο, τίποτα άλλο.